Έτσι πράγματι πρέπει να βλέπουμε τον Χριστό. Είναι φίλος μας, είναι αδελφός μας, είναι το πάνω. Και το φωνάζει, σας έχω φίλους ρε, δεν το καταλαβαίνετε, είμαστε αδέρφια, δεν μας πάω την κόλαση στο χέρι, δεν σας τον περίζω, σας αγαπάω. Έτσι είναι ο Χριστός. Δεν έχει κατήφια, ούτε μελαγχολία, ούτε εντοστρέφεια που ο άνθρωπος σκέφτεται και βασανίζεται από διαφόρους λογισμούς και διάφορες πιέσεις που κατά καιρούς στη ζωή του τον ετερμάτισαν. Ο Χριστός είναι νέα ζωή. Του κάνει τον άνθρωπο να χαίρεται, να πετάει, να βλέπει όλα, να βλέπει όλους, να πονάει για όλους, να θέλει όλους μαζί του, όλους κοντά στο Χριστό. Ο χριστιανός όταν γνωρίσει τον Χριστό, όταν ο Χριστός εγκύψει μέσα στην ψυχούλα του και τον αισθανθεί, θέλει να φωνάζει, θέλει να τον λέει παντού, θέλει να λέει για τον Χριστό, τι είναι ο Χριστός, αλλά πίσω από τον Χριστό και μην δεν προτιμήσει για της αγάπης αυτού. Ο Χριστός είναι το παν, είναι η πηγή της ζωής, είναι το άκρο των εφετών, είναι το παν. Όλα στο Χριστό υπάρχουν τα ωραία και μακάραν του Χριστού η θλίψη, η μελαγχολία, τα νεύρα, η στενοχώρια, οι αναμνήσεις της ζωής, των πιέσεων, των αφοντών έτσι ορών της ζωής μας. Ζωή χωρίς Χριστό δεν είναι ζωή. Πάει, τελείωσε.